Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, το κόκκινο κουδουνάκι. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Για να δούμε και σήμερα, καλό μήνα βέβαια, να πω, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας, ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Το άρμα. Έτσι πως είναι και η μέρα σήμερα που έχουμε πρώτη του μήνα, είναι πολύ καλό να βάλουμε και στόχους. Το άρμα είναι μια κάρτα που λέει ότι κάποιος θα αποφασίσει, θα πάρει τον έλεγχο της κατάστασης στα χέρια του ή στα χέρια της και θα αποφασίσει. Γιατί λέει ότι ήρθε η στιγμή να επικρατήσει η δύναμη της θέλησής του. Εδώ πέρα θα υπάρξουν κάποιες συγκρούσεις στη διαδρομή, αλλά αυτός ο άνθρωπος λέει δεν θέλει να φύγει από το στόχο που είσαι εσύ και θα κάνει μια κίνηση προς τα εσένα και θα την κάνει, έχει δεν έχει εμπόδια, θα τα προσπεράσει τα εμπόδια, γιατί θωρακίζει τώρα το εγώ του, αυτό που θέλει, ρε παιδί μου, θέλω να έρθω σε εσένα. Έχουμε την ενέργεια του καρκίνου εδώ, έχουμε μπει στο ζώδιο του καρκίνου, οπότε είναι μια κάρτα που κάποιος αφυπνίζεται, έχουμε και αναδρομή του Ερμή τώρα εκεί, οπότε πολλοί κόσμος θα γυρίζει το μυαλουδάκι του στο παρελθόν και αυτός ο τύπος εδώ ή η τύπισσα είναι σε μια τέτοια κατάσταση. Έτσι λοιπόν έχουμε μια κάρτα αποφασιστικότητας, θέλησης, κατεύθυνσης και αυτοέλεγχου, δηλαδή ξέρει τι θέλει, ξέρει που πάει, ξέρει γιατί θα έρθει αυτό το άτομο. Για να δούμε. Ναι, πολύ αποφασισμένο με τον υπότηξη φων. Βέβαια έχουμε και μια δικαίωση εδώ πέρα, γιατί αναγνωρίζει αυτό το άτομο, πήρε τα μαθήματά του, παίρνει τα μαθήματά του. Και κάτι άλλο, βιώνει και ένα είδος ανακούφισης, γιατί πιεζότανε. Το άρμα είναι μια κάρτα που μπερδεύεσαι πάρα πολύ όταν είσαι σε σύγχυση, παλεύουν δυνάμεις μέσα σου. Γι' αυτό και θα ανακουφιστεί αυτός ο άνθρωπος παίρνοντας αυτήν την απόφαση που θέλει για σένα. Και έχω κίνηση, 3 κάρτες από τις 4 μιλούν για κίνηση και η μία μιλά για δικαίωση. Έχουμε τώρα εδώ πέρα, θα πρέπει να υποθούν αλήθειες για να έρθουν οι ισορροπίες σωστά και κάποιος θα έχει συνέπειες εδώ, σύμφωνα με τις πράξεις που έχει κάνει, έτσι έχουμε εδώ και κάρμα. Εντάξει. Το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος θα αναγνωρίσει πάνω σου ότι είσαι εσύ η επιλογή και θα προσπαθήσει να βρει μια δίκαιη κατάσταση για σένα. Θα είναι πιο αντικειμενικό αυτό το άτομο προς το πρόσωπό σου όσο ποτέ και έτσι θα έχουμε μια αρμονία και τι άλλο, θα μιλήσει με ακέραιο λόγο, πολύ καλά, θα μιλήσετε για τις αιτίες που γίνανε ό,τι έγιναν μέσα από αλήθειες και έτσι θα έχουμε ένα αποτέλεσμα, μάλιστα. Για πάμε να δούμε τώρα τις λεπτομέρειες. Για να δούμε τις λεπτομέρειες. Ναι, βρεθήκατε ή θα βρεθείτε σε δίλημμα μετά από αυτή την ιστορία, δηλαδή μπορεί αυτά όλα που θα ακούσετε να πείτε ότι εγώ θέλω χρόνο, γιατί θα έχετε ένα βαθμό δυσκολίας όλο αυτό, ίσως θα το δείτε με πιο λογική και λίγο συναισθηματικά θα είστε πιο θωρακισμένοι, να σου το πω έτσι. Γενικά βλέπω ότι μια αναποφασιστικότητα θα έχεις, μια άμυνα καλύτερα θα σου πω, κρατήσει λίγο άμυνα. Ίσως θα έχεις και εσύ το δίκιο σου εδώ, γιατί
Δεν ξέρω εσύ ξέρεις την περίπτωσή σου, γιατί έχεις έτσι λίγο αυτή την αμφιβολία. Ναι, γιατί λες ότι στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος είχε εθισμούς και δεν ξέρεις αν έχει ξεμπερδέψει με αυτά τα θέματα, γι' αυτό θα θελήσει να δώσεις χρόνο. Κάτι που μου βγάζει και εμένα συνέχεια ότι πρέπει να δώσουμε χρόνο σε αυτές τις επανασυνδέσεις, λόγω των αναδρομών φυσικά. Κοίταξε, εδώ με την κάρτα του διαβόλου, είναι μια κάρτα, η αλήθεια είναι, που πρέπει να δώσουμε μια προσοχή. Επίσης μας λέει ότι μπορεί να είστε σε διλήμματα, γιατί να είναι μια σχέση που να μην τη θέλει το περιβάλλον, ούτε το δικό σου είτε το δικό του. Και να βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο ότι ακόμα δεν είναι αυτό που θα ήθελες. Γενικά δείχνει ότι αυτό το άτομο στο παρελθόν είχε ίσως λίγο παραπάνω σε κάτι εθισμό και να ήταν, ρε παιδί μου, μια κατάσταση που να μην μπορούσε να τις νικήσει να μην μπορούσε να τις αντιμετωπίσει αυτές τις ιστορίες. Τέλος πάντων, εδώ θα το προσέξεις και χαίρομαι που τα βάζεις έτσι με λογική τα πράγματα. Δεν είναι για όλους έτσι, όπως καταλαβαίνεις. Είναι για κάποιους αυτή η ιστορία, η συγκεκριμένη εδώ, για κάποιους που έχουν εθισμό κτλ. Έχουμε και κάτι άλλο εδώ, έχουμε και τον αυτοκράτορα. Αυτοκράτορας με το διαβολάκι μαζί. Είναι λίγο δύσκολη ενέργεια. Είναι κάποιος σχεδόν αρκισιστής. Πρέπει να έχει πάρει τα μαθήματα που λέγαμε πριν και να είναι λίγο πιο ήρεμος. Εγώ βλέπω ένα πάρα πολύ εγωιστή άνθρωπο. Γι' αυτό σε βγάζει σε δίλημμα. Οκ. Λοιπόν, έχουμε τον αυτοκράτορα. Θυμάσαι, πριν σου είπα ότι μπορεί να μπλέκονται στη δική σας ιστορία άτομα του περιβάλλοντος του. Εδώ λέει ότι τώρα έχει τη δύναμη να επιβάλλει την τάξη και να βάλει κανόνες στους ανθρώπους που έχουν εμπλακεί στη ζωή σας και να αναλάβει την ευθύνη επιτέλους, αυτό το χάος που είχε δημιουργηθεί να το διορθώσει, να το πω έτσι. Και να αναλάβει και την ευθύνη για το τι είπε για σένα, τι έκανε σε σένα κτλ. Ο αυτοκράτορας είναι ένας τύπος που όταν είναι ανώριμη η ενέργεια, δηλαδή στο χωρισμό σας, τελευταία τι μας βγάζει, ότι είπε πολλά σκληρά λόγια για σένα. Και ίσως τώρα πρέπει να τα μαζέψει όλα αυτά που είπε και να τα διορθώσει, καταλαβαίνεις, αυτό είναι ένα θέμα εδώ. Για να δούμε γιατί έχει ένα ενδιαφέρον εδώ. Πώς θα εξελιχθεί. 6 πεντάκτηνα. Οκ. Ναι, θέλει να είναι δίκαιος απέναντί σου. Και ειδικά τώρα, αυτή την στιγμή, τώρα έτσι εδώ στην αναδρομή, θα σου μιλήσει πολύ ειλικρινά. Μπορεί να σου πει, ναι, ακόμα έχω κάποιους εθισμούς. Μπορεί να μιλήσει τόσο ειλικρινά. Αλλά λέει, θα ζητήσω βοήθεια. Οκ. Από την άλλη, σε εσένα λέει, θέλει να σου δώσει κάτι δίκαιο. Δεν θέλει να σου δώσει ψίχουλα όπως στο παρελθόν. Άντε να δούμε, καλά μας το πάει. Ναι, γιατί εσύ, εδώ είναι το κλειδί, με τα 9 πεντάκτηνα, είσαι σε μία φάση πολύ δυναμική. Ναι, γι' αυτό και είσαι και... Οκ, κατάλαβα. Είσαι σε μία φάση τώρα που είσαι πιο αυτόνομη, στο παρελθόν μπορεί να έχεις κολλήσει πάνω του ή πάνω της και τώρα έχεις πάρει λίγο την ανεξαρτησία σου, έχεις πάρει λίγο χρόνο δικό σου και άρχισες να ασχολείσαι με σένα, βλέπεις να κάνεις κάποιες επιτυχίες σιγά σιγά ίσως και στα επαγγελματικά σου και γι' αυτό να είσαι λίγο πιο αυτόνομος, αυτονόμη. Λίγο τέλος πάντων άρχισες να έχεις κάποιες επιτυχίες, αυτές οι οποίες σου δίνουν λίγο αυτοπεποίθηση καλύτερη. 4 ράβδι, επιμένει η ιστορία για επανασύνδεση και κάποιοι θα έχετε πραγματικά μια επανασύνδεση πολύ πετυχημένη, αλλά θα το πάτε στάδιο-στάδιο.
Εδώ θα γίνει χαμός με την καλή έννοια ότι πολλοί κόσμος θα γιορτάσει έτσι μαζί σου για αυτή την επιστροφή και με έναν τρόπο θα δημιουργήσετε ένα ασφαλές καταφύγιο για το μέλλον και θα έχετε μία επιτυχία, δηλαδή κάποιοι έτσι, κάποιοι θα χρειαστείτε χρόνο αρκετό μέχρι να δείτε εδώ με τους εθισμούς τι γίνεται και κάποιοι άλλοι θα έχετε μία πολύ πετυχημένη επανασύνδεση γιατί λέει ότι οριμάζει πάρα πολύ το άτομο που μας ενδιαφέρει και θα φέρει μία αρμονία ώστε να σας κάνει με έναν τρόπο να χαλαρώσετε και να ηρεμήσετε. Πολύ καλά. Γιατί με τα 7 πεντάκτηνα σκέφτεται και καλά κάνει εδώ ότι έχετε ένα παρελθόν το οποίο υπάρχει μια πολύ καλή βάση. Δείχνει για σας ότι βλέπει ότι έχετε κάνει πολύ υπομονή σε αυτή την ιστορία και ότι είστε πολύ ήρεμοι, όριμοι για να αναλάβετε έτσι τις καταστάσεις, να μην το σκάτε στα προβλήματα και αυτόν τον άνθρωπο του αρέσει η υπομονή σας και βρίσκεται σε μια φάση που αξιολογεί την κατάσταση μεταξύ σας και εσείς βέβαια από την άλλη, αλλά το θέμα είναι ότι μια τέτοια σχέση σαν τη δική σας έχει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δείχνει για κάποιους, χρειάζεται και δεύτερη και τρίτη ευκαιρία. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο για να οριμάσουμε. Και ο κόσμος φυσικά είναι μια κάρτα που λέει ότι θα κλείσει όλο αυτό που σου έλεγα λίγο πριν με μια μεγάλη επιτυχία, δική σου επιτυχία, με μια ένωση η οποία θα έχει να κάνει με θρίαμβο. Εδώ τώρα εμπλέκεται εξωτερικό, θα φύγεις, θα έρθει, κάτι θα γίνει εδώ. Όπως και να έχει εμπλέκονται πάρα πολλά χρόνια στη ζωή σου, κλείνεται πολλά χρόνια καρμικότητας, όχι απαραίτητα μαζί. Το θέμα είναι ότι συνδέεστε, το έχετε ζητήσει από το σύμπαν αυτό να σας φέρει τα πράγματα έτσι για να συνδεθείτε με τον καλύτερο τρόπο, έτσι θα κλείσει ένας κύκλος του παρελθόντος, θα κλείσει με τον καλύτερο τρόπο γιατί θα έχετε μία σύνδεση έπειτα από ένα μεγάλο ταξίδι μαθαίνοντας τα μαθήματά σας και οι δύο. Πολύ ωραία. Δύο ράβδι, έχουμε μία ενέργεια ότι κάποιος αυτή τη στιγμή προγραμματίζει για κάνει την προετοιμασία για αυτή την επανασύνδεση. Ε, ναι. Το βλέπει σαν όνειρο, το έχει όραμα, κάνει οραματισμούς, ποιος ξέρει. Θα κάνει τα βήματα βασικά, γιατί λέει έχει επιθυμία αρχικά να σε δει και αρχικά να εξερευνήσετε το μέλλον μαζί. Και ίσως πάτε και μαζί στο εξωτερικό, γιατί δείχνει και, και οι δύο κάρτες αυτές έχουν να κάνουν με το εξωτερικό. Και γενικά υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας σχεδιασμός από αυτόν τον άνθρωπο. Φυσικά είναι επιλογή να τον κάνει αυτό το σχεδιασμό, έτσι προετοιμάζεται για να κάνει αυτή την ε, επανένωση, να στο πω έτσι. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι. Και επειδή είμαστε ακόμα στην ενέργεια της Πανσελίνου, 30 του μηνός χθες είχαμε την Πανσέλινο, είναι μια Πανσέλινος η οποία η αλήθεια είναι μας έβγαλε και το διαβολάκι στον εγώ καιρό που θα πρέπει θα γίνουν πολλά πράγματα που θα μείνουν για πάρα πολλά χρόνια. Σταθερότητα θα υπάρχει εδώ. Και αυτή η σελήνη μας λέει και τους δυο σας, λέει και στους δυο σας, ότι και κατανοήσατε τα πράγματα του παρελθόντος, πήρε χρόνο βέβαια, έτσι, αλλά έγινε η κατανόηση και τώρα αντιμετωπίζετε και οι δύο τους φόβους σας, το υποσυνείδητο γίνεται συνειδητό και παίρνετε τις αποφάσεις που στο παρελθόν είχατε κάποιες φοβίες να τις πάρετε, γιατί υπήρχε μία ασάφεια. Okay. Πολλά όνειρα αυτό το χρονικό διάστημα, πάρα πολλά όνειρα και το πρώτο πράγμα που θα κάνετε και οι δύο είναι να ξεκαθαρίσετε αυτή την ασάφεια του παρελθόντος. Μάλιστα, με αποκαλύψεις. Ναι, και με την κάρτα της κρίσης, πολύ δυνατές κάρτες βγήκανε, με την κάρτα της κρίσης γίνεται η αφύπνιση.
Μάλιστα, τι ωραία τα λέει. Δηλαδή, βγαίνει η σελήνη που έχει να κάνει με τους φόβους και η κάρτα της κρίσης. Η φόβη μας λέει εδώ πέρα ότι κάποιος έχει ενοχές. Κάποιος έχει ενοχές και φοβάται να έρθει. Αλλά τελικά παίρνει το σύμπαν την κατάσταση στα χέρια του και σας φέρνει κοντά, δημιουργεί τις συνθήκες για να έρθετε κοντά, γιατί έχεις μάθει να συγχωρείς εσύ τώρα. Ε, οι αποφάσεις που έχεις πάρει για αυτή την επανασύνδεση, βλέπεις, ξεκινήσαμε με τα δύο ξέφη, κάποιοι θα δεχτείτε, είπαμε εδώ, και αυτές οι αποφάσεις είναι κάτω από συγχώρεση. Όταν έχουμε το διαβολάκι σημαίνει εδώ ότι γίνανε πολλά πράγματα τα οποία χρήζουν συγχώρεσης. Εδώ μπορεί να μπερδεύτηκαν πρόσωπα, ερωτικά, άλλα θέματα, δηλαδή που οπωσδήποτε αυτόν τον άνθρωπο θα πρέπει να τον συγχωρέσεις. Γιατί τον καλείς εσύ να έρθει, το ζήτησες από το σύμπαν, έτσι. Άννα, μπράβο, με τον Άσο Ξυφών, αυτό λέει, τώρα θα μιλήσετε ξεκάθαρα πράγματα. Έχουμε Πανσέλινο εδώ, έχουμε τον Άσο Ξυφών, αλήθειες θα πείτε, που θα είναι με καθαρότητα. Αλλά και το άτομο που έρχεται, αν είναι σε φάση που καθαρίζει από κάποιους εθισμούς, ε, στο παρελθόν μπορεί να μην σκεφτόταν ορθά, λόγω το μυαλό δεν ήταν τόσο καθαρό. Τώρα όμως δείχνει ότι κατανοεί τα πάντα και έχει διάβγεια και θα πει αλήθεια. Μάλιστα, πολύ καλά. Έχουμε και γρήγορες επικοινωνίες. Ναι, και οι δυο σας θα πείτε την αλήθεια ότι δεν μπορεί το ένας μακριά από τον άλλο. 5 πεντάκτυλα. Ήσασταν απομονωμένοι και οι δύο και νιώθατε την εγκατάλειψη ο ένας από τον άλλον, αλλά το θέμα είναι ότι αυτό θα επικοινωνήσετε μεταξύ σας. Ότι έχετε πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολία στο να ζήσετε χώρια. Δεν το αντέχετε βασικά. Και δεν έχετε και δυνάμεις όσο είστε χώρια. Είναι σαν να σας έχουν εγκαταλείψει οι δυνάμεις, να μην έχετε διάθεση ούτε για δουλειά, ούτε πουθενά, να είστε απομονωμένοι. Οπότε όλο αυτό φέρνει και τον ένα και τον άλλο στην πιο συνετή πράξη που είναι στο να είστε μαζί, γιατί και οι δυο σας παίρνετε δύναμη. 5 πεντάκτηνα, 5 ξύφοι. 5 ράβδι, συγγνώμη. Εντάξει, είπαμε ότι κάποιοι δεν θέλουν αυτή τη σχέση, αλλά έχουμε το άτομο που μας ενδιαφέρει, ίσως και εσάς, να είστε πιο αποφασισμένοι από ποτέ με το άρμα. Και θα νικήσετε αυτούς τους ανθρώπους ή τις καταστάσεις που δεν σας θέλουν μαζί. Υπάρχει μία νίκη εδώ. Αλλά λέει αυτό που χανόταν στο παρελθόν ήταν ότι δεν υπήρχε συντονισμός. Εδώ μπερδευόταν άτομα και κάπως χανόταν η κατάσταση. Και αντί να το λύνετε το θέμα στο παρελθόν, λειτουργούσατε με περισσότερες εντάσεις. Το διαβολάκι το κάνει αυτό, να δημιουργεί έτσι θυμό στα καλά καθούμενα με κάποιον. Στα καλά καθούμενα πρέπει εδώ πέρα. Και έτσι με τους 3 ράβδους φτάσαμε εδώ να παίρνει ο υπότης Ξυφών τις αποφάσεις σε ό,τι αφορά το μέλλον σας εδώ. Και είχαμε και τους 2 ράβδους, ναι, και τώρα πάμε στους 3, γιατί λέει έχει μεγάλη προσμονή αυτός ο άνθρωπος καθώς πλησιάζει η στιγμή για να έρθει κοντά σου, για να συνδεθείτε, και κάποιοι μπορεί να ζητήσουν βοήθεια από κάποιο δικό σου πρόσωπο για να έχει επιτυχία αυτή η κατάσταση. Απ' την άλλη μπορεί να έχει μάθει από δικό σου πρόσωπο ότι είσαι σε αναμονή αυτής της ιστορίας και της εξέλιξης. Εσύ μπορεί να μην ξέρεις ποιο πρόσωπο είναι, έτσι, αλλά δείχνει υπάρχουν εδώ κάποιοι, ένα άτομο που ίσως βοηθάει, γιατί έχουμε και τους 4 ράβδους που είναι ότι κάποιοι θέλουν να είστε μαζί. Είναι, εντάξει, έτσι γίνεται, επειδή οι ιστορίες είναι λίγο διαφορετικές του ενός με του άλλου. Υπάρχουν εδώ κάποιοι που βοηθούν, κάποιοι που δεν βοηθούν. Το θέμα είναι ότι κλείνει κύκλος τώρα εδώ μεγάλος, αυτό είναι το θέμα.
και η αναποφασιστικότητα του παρελθόντος περνάει σε αποφασιστικότητα, γιατί με την κάρτα της κρίσης υπάρχει μία αλλαγή. Εδώ αλλάζουν τα πράγματα. Στο παρελθόν δεν υπήρχαν αλήθειες, δεν έλεγε αυτό το άτομο όλες τις αλήθειες, αλλά είδε και απόειδε με τα 5 πεντάκτηνα ότι μακριά σου, όχι δεν είναι τίποτα, δεν είναι σωστό τώρα αυτό. Είναι ότι δεν έχει διάθεση για να κάνει κάτι. Είσαι η κινητήριος δύναμη, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματά του. Καταλαβες. Λύνεται συναισθηματικά. Οπότε, επίσης εδώ με τα 5 πεντάκτηνα μπορεί να έκλεισε και μία επιχείρηση. Αυτό γιατί δεν είχε τη δύναμη. Δεν σημαίνει ότι σήκωνες εσύ την επιχείρηση στα χέρια σου. Η δύναμη, η ενέργειά σου έδινε σε αυτόν τον άνθρωπο φτερά. Επίσης, αυτός ο άνθρωπος κάπου σου είπαμε ότι έλεγε πολλά σκληρά λόγια για σένα. Ακριβώς γιατί πίστευε ότι τα έκανε όλα αυτός μόνος του και δεν χρειαζόταν κανέναν. Ο αυτοκράτορας όμως θέλει κόσμο, θέλει λαό, είναι πολλές υποχρεώσεις. Και κάπου δεν μιλούσε καλά. Και θέλεις εσύ τώρα να, αυτό με τον Άσο Ξυφών, θέλεις να πει την αλήθεια, ναι, αλλά θέλεις να σε υπερασπιστεί και επίσης έχεις και ένα άλλο, αυτό είναι καλό, ότι θέλεις όλος να μιλά με θαυμασμό για σένα, δηλαδή είσαι από τα άτομα που θέλεις το τέρι σου, ρε παιδί μου, να σε θαυμάζει και εσύ να το θαυμάζεις. Είναι πολύ ωραίο αυτό, δεν είναι ίσα ίσα. Και θέλεις να το κάνει με αυτόν τον τρόπο. Και αυτός με τα 7 πεντάκτηνα το νιώθει αυτό το πράγμα, ότι τώρα αρχίζει και οριμάζει και βλέπει αυτό που είπαμε πριν, ότι έκανες υπομονή, ήσουν ένα άτομο δοτικό, υποστηρικτικό. Άμα τι άλλο να σε υπερασπιστεί, πώς θα γίνει με τους 5 ράβους. Για το μέλλον, γιατί θα χτίσετε ένα μέλλον μαζί. Άμα δεν τα μαζέψει αυτά που είπε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εδώ υπήρξαν πολλές εντάσεις, μπαίνανε πρόσωπα και δημιουργούσαν πολλές εντάσεις. Μπορεί να μην μαλώνατε και για δικούς σας λόγους, να μαλώνατε για άσχετους λόγους από τα πρόσωπα που μπαίνανε γύρω-γύρω. Το θέμα είναι ότι, κοίταξε, ίσως έδωσες και εσύ υπερβολική δύναμη στον εχθρό. Ναι. Αλλά για σένα έχει αποκαλυφθεί ο εχθρός, φαντάζομαι και για αυτόν ή αυτήν, αλλά δεν δείχνει εδώ ότι μπορεί να σε βλάψει πλέον ο εχθρός. Γιατί το άφησες και λίγο στο σύμπαν, λες, άσε θα σας κρίνει ο Θεός, ας πούμε, καταλαβες τι έχετε κάνει. Γιατί έχουμε και τους δύο ράβδους που είναι κακή ενέργεια, κάποιος χρησιμοποίησε εδώ κακή ενέργεια. Κοιτούσε το σπίτι σου και ήθελε να γκρεμιστεί. Κάτι δεν πήγαινε καλά εδώ πέρα. Ο αυτοκράτορας εδώ δεν τα κοιτούσε αυτά, κοιτούσε, μπορεί να είχε θυσμό σε ηλισμό αυτός εδώ πέρα, σαν να είδε ένα θέμα εξουσίας, να είναι πατριαρχικός τύπος, δηλαδή να είχε στην κυριολεξία μια θέση εξουσίας και να το περνούσε αυτό και σε σένα. Δεν ξέρω, να είχε μέλη οικογένειας, παιδιά, τα οποία να μη σε θέλανε. Ή εσύ να είχες παιδιά που να μην τον θέλανε. Τέλος πάντων, εγώ έτσι πως τον βλέπω τώρα αυτό να κοιτάζει μπροστά και να σκέφτεται το ταξίδι για να έρθει κοντά σου και σένα που σε βλέπω εδώ, έτσι να έχεις μια ήρεμη κατάσταση, έτσι ένα ήρεμο πρόσωπο και είναι σαν να λες ότι ξέρω ότι έρχεσαι, κατάλαβες, δες λίγο πόσο ήρεμη, άμα ξεθολώσει θα το δεις καλύτερα. Βλέπεις, αυτή εδώ η ενέργεια είναι συγκλονιστική, είναι ήρεμη αυτή η κοπέλα, χαμογελάει ελαφρά γιατί κάτι νιώθει. Νιώθει αυτό που μας λέει η κάρτα, ότι ήρθε η ώρα να κλείσει ένας κύκλος με επιτυχία δική της, μέσα από αποκαλύψεις βέβαια. Τώρα οι αποκαλύψεις εδώ
Έχουν να κάνουν με τι έχουν να κάνουν. Για να πάμε να δούμε λίγο τι αποκαλύψεις θα είναι αυτές, πάνω σε τι θέμα. Για να δούμε τι είναι αυτό που θα αποκαλυφθεί. Τι αποκαλύψεις θα έχουμε εδώ με την σελήνη αυτή. Με τον υπότι πεντάκτηνο θα σου πει αυτό το άτομο ότι όλα αυτά που έχει κάνει του είχαν φέρει πάρα πολλές φοβίες και θα σου μιλήσει για τις φοβίες, θα σου μιλήσει για τις λάθος επιλογές στα ερωτικά. Θα σου πει ότι βλέπεις τώρα το διαβολάκι έχει να κάνει και με εθισμούς, αλλά έχει να κάνει και με φαντασιώσεις. Τα 7 κύπελα είναι ακριβώς αυτό. Θα πει ότι είχε πολλές επιθυμίες να κάνει σχέσεις με πρόσωπα, καταστάσεις. Ήμουνα, θα σου πει, σε σύγχυση. Είχα μια ψευδαίσθηση ότι όλα αυτά είναι πολύ όμορφα πράγματα κτλ. Σκορπιός εδώ. Έχουμε μια περίεργη ενέργεια εδώ. Οι σκορπιοί με τα σεξουαλικά έχουν θέματα, δηλαδή είναι πολύ πάνω σε αυτό το ζήτημα. Έκανα, θα σου πει, λάθος επιλογές, κάποιος πειρασμός βρέθηκε μπροστά μου, από τον οποίο δεν μπορούσα να ξεφύγω, έχοντας το διαβολάκι, εμείς καταλαβαίνουμε γιατί, έτσι. Αυτός όμως δεν μπορούσε να ξεφύγει. Και πάνω στους δύο ράδους βγαίνει η κάρτα της ισχύως εδώ, που τελικά αυτή η δύναμη αυτού του ζευγαριού έχει να κάνει με το ότι είναι τόσο ισχυρή που μπορεί να αλλάξει οποιαδήποτε συνθήκη, δηλαδή ένα διαβολάκι να το κάνει πέρα. Τόσο δύναμη έχει αυτό το ζευγάρι, δηλαδή αυτούς τους πειρασμούς που είχε, που τελικά, από ό,τι καταλαβαίνω, μας λέει, ναι, πήρε τα μαθήματα, δεύτερη φορά έβγαλε τα 6 ψήφι. Όχι, ναι, όταν κόψαμε τα χαρτιά και τώρα. Αυτό το ζευγάρι, ιδιαίτερα το κορίτσι, αυτόν τον άνθρωπο τον κάνει πολύ ισχυρό. Πάρα πολύ ισχυρό. Και άμα δούμε εδώ τις δύο κάρτες αυτές, έχει κάποιον ο οποίος έχει σκυμμένο το κεφάλι, δηλαδή έχει μετανιώσει πάρα πολύ για αυτά που έχει κάνει. Το κορίτσι εδώ πέρα όμως είναι στη δύναμή του αυτή τη στιγμή και όσα κορίτσια δεν είναι θα έρθουν. Ο αυτοκράτορας εδώ μπορεί να είχατε οικογένεια με αυτόν, παιδιά, και να σας είχε αφήσει με τα παιδιά σας, να είχατε ένα μωρό παιδί ή ένα παιδί που ήταν στο δημοτικό και να μην σας έδινε και καθόλου χρήματα γιατί μπορεί να τα ξόδευε στο τζόγο ή σε κακές παρέες. Κακές παρέες, ναι. Τώρα βάζει μυαλό. Βέβαια, για κάποιους αυτοκράτορες μπορεί όχι απλά να έχασαν την αυτοκρατορία, να μην έχουν να φάνε στην κυριολεξία και να έφτασαν σε τέτοιο στάδιο για να πάρουν τα μαθήματά τους. Εσύ βέβαια απ' την άλλη πάλι θα υποστηρίξεις εδώ, αλλά το θέμα είναι τα όρια σου θα είναι πάρα πολλά. Βέβαια. Με τα 7 πεντάκτηνα βλέπει αυτός ο άνθρωπος ότι γίνεσαι βασίλισσα Αράβδον εσύ, ότι έχεις γίνει ένα άτομο το οποίο αυτή όλη η κατάσταση σε βοήθησε να ανακτήσεις την αυτοπεποίθησή σου μετά από χρόνο, από μεγάλο χρονικό διάστημα. Μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα έγινε αυτό. Απ' την άλλη έχεις μία προστασία με τον άσο των Ξυφών και την κρίση. Έχεις μια απίστευτη προστασία από το σύμπαν γιατί είπαμε το ζήτησες εσύ αυτό, έτσι. Και για να κάνετε μία καινούρια αρχή. Αυτός λοιπόν λέει ότι τώρα μάλιστα. Με την κάρτα του ερημίτη και με το καλό μάγο, να στο πω έτσι, και την ιστορία να την πιάσετε από την αρχή. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος λέει έχω την δύναμη, έχω τη θέληση και καθοδηγούμε από θετική ενέργεια για να έρθω κοντά σου. Έχω λάβει γνώση, με τον ερημίτη και με τον καλό μάγο έχει λάβει γνώση και το θέμα είναι ότι ο καλός μάγος είναι μια ενέργεια θεϊκή, δηλαδή ρε παιδί μου έχει επέμβει το σύμπαν για να καθαρίσει αυτόν τον άνθρωπο το μυαλό του και εσένα να δει, να σας δώσει την ικανότητα να συγκεντρωθείτε και να δημιουργήσετε και σας έλειπε και τους δύο η αυτοπεποίθηση από το παρελθόν σας.
Εδώ είστε στη φάση τώρα, και ειδικά σε αυτή την Πανσέλινο, είστε στη φάση που βγαίνετε από ένα μακρύ τούνελ, το οποίο κράτησε πάρα πολύ καιρό. Για κάποιους και χρόνια, έτσι. Ναι, ανασφάλεια, δεν έλεγα τίποτα άλλο. 8 ξύφη. Βέβαια, σε αυτή την ανασφάλεια συντέλεσε και ο χωρισμός σας, που ήταν πάρα πολύ σκληρός, και για κάποιους μπορεί να είχε και οικονομικές συνέπειες. 4 κύπελα, αναρωτιέστε και οι δύο αυτή τη στιγμή, πού να βρίσκεται ο ένας, πού να βρίσκεται ο άλλος, λίγο κάπως έχετε μία εσωστρέφεια. Βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ δείχνει ότι ε, θέλετε να τακτοποιήσετε τη ζωή σας αυτή τη στιγμή με τον καλύτερο τρόπο, και έχω και το βασιλιά νερού που λέει ότι αφυπνίστηκε, ζήτησε βοήθεια, αφυπνίστηκε. Ναι, γιατί ήταν στα 2 πεντάκτηνα, τώρα θέλει τα 10 κύπελα την ολοκλήρωση. Ζήτησε βοήθεια αυτός, για να πήρε συμβουλές πώς να κάνει να χτίσει το μέσα του. Ναι. Περνάει 10 ξέφη τώρα αυτός. Βλέπει την καταστροφή του παρελθόντος. Τώρα όλοι θα γυρίζει, είπαμε, σε όλους το μυαλό λίγο στο παρελθόν αυτό το χρονικό διάστημα, έτσι. Μέχρι και τις 25-27 του μηνός όλοι θα είναι το μυαλό μας πίσω, στο παρελθόν. Γι' αυτό και θα έρθουν άτομα και καταστάσεις ανθρώπινες, δηλαδή παλιοί φίλοι, αδέρφια, ξαδέρφια, από το παρελθόν, από το πολύ παρελθόν, και άτομα μπορεί να μην το περιμένεις καν. Πάλι 10 κύπελα. Ναι, νέα ξύφη. Έχουμε ενοχές εδώ. Κάποιος νιώθει ενοχές. Αυτό μας το έβγαλε και πριν. Και με την εγκράτεια, και εδώ θα σταματήσω, όπως εδώ δεν χρειάζεται να... Όταν βγαίνει η εγκράτεια, τώρα τι άλλο να πεις. Έχουμε θεραπεία λοιπόν σε σχέση με το διαβολάκι. Ο Αρχάγγελος εδώ σου δίνει τη δύναμη, σε έκανε Βασίλης Αράδων για μια καινούργια αρχή. Αυτός ο άνθρωπος καταλαβαίνει τις λάθος επιλογές που είχε. Αυτές οι λάθος επιλογές τον οδήγησαν σε μοναξιά. Ο υπότης πεντάκτηνων είναι ο φύλακας άγγελός σου που τον στέλνεις για να τον φέρει κοντά σου με τη δική σου δύναμη, και εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά. Επίσης, αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, να κάνεις, και σε ευχαριστώ για αυτό εκ των προτέρων. Αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, που ανεβαίνει το βίντεο. Από την άλλη, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έχουμε λοιπόν μια θεραπευμένη ενέργεια εδώ, μια καινούργια αρχή με θεραπεία. Θα βρεθείτε σε ένα δίλημμα στην αρχή. Το δίλημμα είναι ότι θέλετε να δώσετε χρόνο, και καλά κάνετε. Έχω τα κορίτσια σε πιο ισχυρή θέση εδώ, δυναμικά. Εστιάζουν πολλά κορίτσια και στα επαγγελματικά τους, και καλά κάνετε, πάντα στο λέω αυτό. Και θα προσέξεις λίγο αυτό το μήνα να μην δώσεις λαβές στα επαγγελματικά σου, μην ασχολείσαι πολύ με τους γύρω. Αυτό το χρονικό διάστημα θα βγουν και πολλές αντιζηλίες στα επαγγελματικά. Οκ, αυτό τώρα στο είπα έτσι, μια που το βλέπω μπροστά μου. Είσαι πιο δυνατός, πιο δυνατή, θα κερδίσεις το τέλος, και αυτό θα το κάνεις όταν θα είσαι ήρεμη και δεν ξεσπάσεις για να βγάλεις ένταση. Άσε να ξεσπάσουν αυτοί, να βγουν οι δικές τους εντάσεις, γιατί ένας άνθρωπος όταν έχει ένταση χάνει και το δίκιο του, έτσι δεν είναι? Οπότε ηρεμία, και εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά, και όπως σου είπα, να έχουμε έναν υπέροχο μήνα, ο οποίος έχει πολλά σκαμπανεβάσματα, αλλά εντάξει, είναι καλύτερος από τον επόμενο με τις εκλήψεις. Εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά. Εντάξει, άντε φιλάκια. Bye bye.